Βρίσκομαι στο Κόβαστσίτον. Το Κόβαστσίτον είναι ένα χωριουδάκι στη μέση του Δρανεμβούργου. Δεν θα έλεγε κάποιος ότι είναι ιδιαίτερα ευκατάστατο λαού του και φτωχό. Και περιμένω το λεωφορείο, έχοντας τελειώσει μια εκδήλωση με το παιδί, να γυρίσουμε πίσω. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ακόμα και σε ένα τέτοιο μικρό χωριό, κυριολεκτικά στη μέση του πουθενά και κοντά σε ένα μεγάλο αστικό κέντρο όπως το Βερολίνο, που θα μπορούσε να πει κάποιος ότι θα ήταν παρατημένο, είναι ότι έχουν για τα άτομα, για τους ανθρώπους μας με κινητικά ή άλλα προβλήματα, προβλέψει τα πάντα. Για παράδειγμα, το φανάρι έχει ηχητικό και υπάρχει απαραίτητο μέσο για άτομα με προβλήματα όρασης που μετακινούνται με σκύλο ή και μπαστούνάκι. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και κάνει τη διαφορά μεταξύ μιας κοινωνίας normal και μιας κοινωνίας ατσουμπανέων. Η στάση εδώ έχει τα γραφίτι και τις κλαπακιδιές, έχει όμως τα σκουπιδάκια και είναι όλα είδωμα και τακτοποιημένα. Αυτά.